Άντε σπάρουμε και αυτό. Πού να το πάω? Μάρτυρας την ώρα που γίνεται. Θεέ μου. Γιατί αυτός είναι ο τρομερός συνδυασμός. Να λερώσω μπλούζα και να είναι η Αλεξάνδρα εδώ. Κουτάλα όσες είσαστε κοντές για να κατεβάσετε το μούλτι. Αν καταλάβατε, καλώς. Αν δεν καταλάβατε, δεν πειράζει. Βάζω καύσιμο, βάλτε μπρος. Φύγαμε. Μπράβο το κορίτσι μου, καθαρό. Άζουνα μου. Αχ. Ωραία. Φρέντο καπουτσίνο, γλυκός και παγωμένος έτσι όπως θα έπρεπε να είναι. Ο πρώτος καφές, πάντα ξεκινάμε την ημέρα να βάλουμε καύσιμα εδώ στο όχημα με ζεστό και έρχεται ο δεύτερος για να μας δροσίσει και να τον απολαύσουμε. Λοιπόν, καιρό έχουμε να τα πούμε, έτσι, μεταξύ μας, χωρίς την Αλεξάνδρα. Γεια! Τι είναι, ρε Καλατζάρη? Ακούσατε! Είδατε, μπαίνουμε σιγά σιγά στη σειρά μας, στη ρουτίνα μας, στα χόμπι μας, στις δουλειές μας και μαζί και η καθεμία ξεχωριστά με τα δικά της. Και τώρα που είπα χόμπι και χόμπις γιατί αυξάνονται, ναι, πήρα καινούργια εργαλεία για αυτό εδώ το μηχανάκι που μέχρι τώρα είχα μόνο για να δουλεύει στο τρίψιμο. Πήρα καινούργιες μύτες σε διάφορα μεγέθη για την ξυλογλυπτική, για
για να βοηθάνε στις λεπτομέρειες και στα σκαψίματα του ξύλου καλύτερα, χωρίς πολύ κόπο. Βέβαια, αυτά είναι για κάποιο άλλο project ξυλογλυπτικής που θέλω να ξεκινήσω και να δοκιμάσω. Να δούμε πώς θα βγει. Προς το παρόν μαθαίνω λίγο τις μυτούλες, τι σχήματα και πού βοηθάει κάθε μία. Βέβαια τα ξύλα που έχω αυτή τη στιγμή είναι μαλακό ξύλο και δεν είναι για αυτά. Δεν κάθεται καλά δεν γίνεται καλά η δουλίτσα, αλλά προς το παρόν θα κάνουμε πειράματα. Εγώ θα τα κάνω πειράματα, να δω πώς λειτουργούν και τι και πώς σε αυτά τα ξύλα που έχω, για να μπορώ μετά να πάρω διαφορετικό ξύλο πιο σκληρό, για να κάνω αυτά που θέλω να κάνω. Εδώ θα είμαστε όλοι μαζί να δούμε πού θα καταλήξει. Είπαμε πειράματα. Και μια που είπα πειράματα, σήμερα θα πειραματιστούμε και στην κουζίνα, γιατί θέλω να δοκιμάσω κάτι. Δεν έχω ξαναφτιάξει. Θα είναι γρήγορο, αλλά θα δούμε αν θα βγει όντως, όπως λένε, η τζάμπα. Όλα με τη σειρά τους. Αυτά για σήμερα. Γενικότερα αυτήν την εβδομάδα πήρα λίγο το χρόνο μου, γιατί δεν έβγαινε διαφορετικά, για να κάνουμε ωραία πράγματα και όχι να κάνουμε για να κάνουμε, να έχουμε κάτι να κάνουμε όντως ωραίο. Λοιπόν, ναι, αυτήν την εβδομάδα πήρα το χρόνο μου. Και όταν παίρνεις το χρόνο σου μπορείς να σκεφτείς και λίγο πιο καθαρά το πώς θες να κάνεις αυτά που θες να κάνεις. Γιατί εγώ έχω πολλά πράγματα που θέλω να κάνω, απλά μαζεύονται όλα μαζί και χάνομαι λίγο στη μετάφραση. Δηλαδή στο πώς να τα κάνω. Και όταν χάνομαι στο πώς να τα κάνω, απλά κυκλοφορούν όλα μες στο μυαλό μου, χωρίς να κάνω τίποτα. Καταλάβατε? Αν καταλάβατε, καλώς. Αν δεν καταλάβατε, δεν πειράζει. Ναι. Αυτά. Σήμερα λοιπόν έχω να κάνω άλλο ένα πραγματάκι, θα το δούμε. Λουνίτα βύχη. Ο βύχας είναι από την καρδούλα της. Θα πάει και αυτή την εβδομάδα στη γιατρό της για τις εξετάσεις της, να δούμε τι έχει να μας πει. Πώς είναι το κορίτσι και σε τι κατάσταση είμαστε. Ναι. Αν και εμείς τη βλέπουμε καλά, λίγο η ζέστη και αυτή την ταλαιπώρη την καημένη, αλλά φροντίζουμε να την έχουμε όπως θα πρέπει να την έχουμε. Τι έλεγα διάφορα. Τα αφήνω εδώ γιατί θα λέω διάφορα χαζά μετά. Λοιπόν, πίνω το καφεδάκι μου, το απολαμβάνω όσο μπορώ, να ξαναβάλω και τους ανεμιστήρες λίγο να πάρει ανάσα και το μικρό, να πάρω ανάσα και εγώ να πιω τον καφέ μου ωραία, για να ξεκινήσουμε από το πείραμα. Θα ξεκινήσουμε από το πείραμα μετά. Ναι. Ναι. Στην υγεία σας.
φακιολάκι στην κουζίνα. Παίρνουμε αυτό από εδώ. Τι άλλο να πάρουμε από εδώ, να πάρουμε και το... Άντε πάρουμε και αυτό. Πού να το πάω? Κάτσε να δούμε πού θα το πάω. Περιμένετε. Θα χρειαστούμε μούλτι. Κουτάλα όσες είσαστε κοντές για να κατεβάσετε το μούλτι. Κατά τα άλλα δεν θα τη χρειαστούμε άλλο. Εδώ είμαστε. Πειραματάκι. Πειραματάκι. Να δούμε. Λοιπόν, για κάποιο λόγο κατέληξα να έχω ένα σκασμό φιστίκια. Και επειδή δεν τα τρώμε, είπα να τα κάνουμε φιστικό βούτυρο. Ναι. Αυτά είναι ψημένα και με αλάτι. Και διάβασα ότι μπορούμε να τα κάνουμε φιστικό βούτυρο. Θα δείξει. Να δοκιμάσουμε. Όντως, άμα τα βάλουμε στο μούλτι και τα βαράμε τόση ώρα, θα γίνουν βουτυράκι. Πάμε να προσπαθήσουμε. Εδώ είμαστε. Θα βάλω τόσα. Νομίζω πως το φιστικό βούτυρο θα το φάμε πιο εύκολα από τη σκέτα φιστίκια. Όλο και κάποια φετούλα έτσι με μαρμελαδίτσα μπορούμε να φτιάξουμε και φιστικό βούτυρο φυσικά. Ας το κάνουμε πρώτα να δούμε αν θα γίνει και μετά εμείς θα βρούμε τρόπο να το καταναλώσουμε. Έχει αρχίσει να βγάζει υγρασία. Βγάλουμε και μία μαρίζ για ένα κουταλάκι για τα τυχώματα. Κουταλάκι. Είμαστε σε αυτό το στάδιο. Πάμε πάλι. Να κάνω και μία παύση να μην πάρει φωτιά το μηχάνημα και κάνει κανένα μπαμ. Πάντως έχει μεγάλο ενδιαφέρον να βλέπεις πως αλλάζει η σύσταση, που από εκεί που ήταν φιστικάκι έγινε θρήματα, έγινε πιο υγρό και τώρα βλέπω γίνεται όντως πολύ πιο υγρό. Ναι, προς το βουτυρένιο θα έλεγα ότι αρχίζει και γίνεται. Α, ναι. Κάτω κάτω γίνεται. Πάνω είναι έτσι. Κάτω έχει γίνει βούτυρο. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε. Πάντως λίγο ακόμα άμα το χτυπήσω και το αφήσω, νομίζω ότι θα είναι ένα πολύ κράντσι φιστικό βούτυρο. Τώρα εμείς το θέλουμε λίγο πιο fine, πιο smooth. Δεν ξέρω πώς το θέλουμε, κάτσε να δοκιμάσω. Νόστιμο είναι πάντως. Θέλει μια γεύση. Λες να θέλει ζάχαρη. Ναι, απλά τώρα γεύομαι λες και έχω βάλει μια χούφτα φιστίκια στο στόμα μου και τα έχω μασίσει. Έτσι τα γεύομαι. Μπορεί να θέλει ζάχαρη. Θα βάλω ζάχαρη. Ή να βάλω μέλι. Ή να ζάχαρη θα βάλω. Θα βάλω ζάχαρη γιατί το μέλι έχει μια ιδιαίτερη γεύση και μην μας το χαλάσει. Δεν θα βάλω πολύ. Έτσι, μια μισή κουταλίτσα. Ίσα ίσα μήπως σπάσει τη φιστικίλα. Πάμε.
Είμαστε έτσι. Εκεί που διάβαζα για το πώς να το κάνουμε το φυστικό βούτυρο και αυτά, έλεγε ότι μπορούμε να προσθέσουμε και λάδι καρύδας. Για να δω, έχω. Γιατί κάποτε είχα. Ναι. Λοιπόν, θα στάξουμε τρεις κουτάλια του γλυκού λάδι καρύδας. Τώρα γιατί σας λέω ποσότητες δεν ξέρω, γιατί δεν σας έδωσα ποσότητες για τα φιστίκια. Έτσι μπας και σπάσει λίγο αυτό το πολύ πηχτό. Πάμε πολύ καλά. Δες που φτιάξαμε φυστικό βούτυρο στο σπίτι. Κράντσι βέβαια, με τα κομματάκια του. Αλλά δεν νομίζω να χαλάνε κανέναν αυτά. Εδώ γίνεται χαμός. Πώς τα καταφέρνω πάντα να λερώνω 50 πράγματα. Ευτυχώς δεν είναι η Αλεξάνδρα εδώ. Και ευτυχώς δεν έχω λερώσει ακόμα την μπλούζα μου. Γιατί αυτός είναι ο τρομερός συνδυασμός. Να λερώσω μπλούζα και να είναι η Αλεξάνδρα εδώ. Μάρτυρας την ώρα που γίνεται. Πάμε μια τελευταία. Πήρε φωτιά το μηχάνημα. Μέχρι εδώ είμαστε. Να δοκιμάσουμε. Καθόλου άσχημο. Ναι. Τα λίγα φιστικάκια που μείνανε ας τα φάει η Αλεξάνδρα. Κάνα βράδυ που θα βάλει κάνα ουισκάκι. Μια χουφτίτσα είναι. Βάζω σε βαζάκι. Κάτσε να βρω βαζάκι. Λοιπόν, να σας πω, η ζάχαρη δεν πολύ έλειωσε. Ίσως έπρεπε να βάλω σιρόπι αγάβης. Μήπως να στάξω λίγο. Γιατί δεν έγινε πολύ γλυκό. Θα μου πεις Αντιγόνη θα το φάτε με μαρμελάδα. Να το δοκιμάσω με μαρμελάδα. Γιατί ρε άνθρωπε. Μαρμελάδα. Μαρμελάδα με μούρα. Με φρούτα του δάσους. Λοιπόν. Στο ένα κουταλάκι βάζουμε φρούτα του δάσους. Στο άλλο κουταλάκι παίρνουμε υπέροχο φυστικό βούτυρο. Επίσης, το λάδι καρύδας δεν το νιώθεις ούτε στη γεύση του πουθενά, μόνο στο ότι έδωσε λίγη υγρασία. Δούμε. Ναι, δεν θέλει τίποτε άλλο. Τη ζάχαρη θα αντικαθιστούσα, να βάλω σιρόπι αγάβης. Κατά τα άλλα, ας λερώσω ένα ακόμα κουταλάκι για να βάλουμε στα βάζα. Τελικά το μούλτι μου έκανε δουλίτσα. Άμα χρειαστούμε και δεύτερο. Δεν χρειαστούμε. Ίσα ίσα. Να το. Το δικό μου. Με τα χεράκια μου. Το πείραμα πέτυχε. Αχ, είναι ζεστό ακόμα. Κάτσε να το ανοίξω. Είναι ζεστό από το χτύπημα. Λοιπόν, τα αφήνουμε να κρυώσει. Συμμαζεύω το μίνιχα μου.
Δεν έκανα πολλά σήμερα. Κάτσε να ξαναβάλω το φακιόλι μου. Λοιπόν, ναι, που έμεινα αυτό. Χαρούμενη. Ναι, συμμαζεύω. Και τα λέμε σε λίγο. Συμμαζεύω. Αυτό δεν θα το χρησιμοποιήσω. Some time later. Και αφού η Λούνα έφαγε, βγήκε τη μεσημεριανή της βόλτα, έφαγα κι εγώ, λίγο meditation, ήρθε η στιγμή για έξτρα χαλάρωση και η στιγμή που πρέπει να τελειώσω και κάτι που χρωστάω στην Αλεξάνδρα εδώ και πάρα πολύ καιρό. Είχα πει πριν για την ξυλογλυπτική, ξαναγυρνάμε εκεί, της χρωστούσα ένα βαρελάκι, της το τελείωσα και τώρα πρέπει να το βάψουμε κιόλας. Βέβαια εμένα μου αρέσει και έτσι, ίσως κρατήσω το χρώμα του ξύλου γιατί έχει διάφορους χρωματισμούς από μόνο του. Θα βάψουμε λίγο εδώ πέρα τα σίδερα για αρχή και βλέπουμε τι θα κάνουμε με το υπόλοιπο. Να βγάλουμε και τα σύνεργα, μπογιές και τα λοιπά. Εν τω μεταξύ έχω ένα θεματάκι με τα χρώματα, όχι μόνο με τα χρώματα αλλά και με τους συνδυασμούς και με το πώς να χρωματίζω γενικότερα με σκιές και με τέτοια. Λοιπόν, δεν θέλουμε πολύ χοντρό πινέλο, ένα για τις λεπτομέρειες και ένα λίγο για τα περισσότερα, για τις όχι λεπτομέρειες. Τα σίδερα εδώ, αυτά, λέω να τα κάνω στο χρώμα του χαλκού. Οπότε, χαλκός ίσον καφέ και κόκκινο. Θα δοκιμάσω να κάνουμε και ένα γκρι κάτι. Λοιπόν, καιρό έχω να τα πιάσω αυτά και ό,τι αφήνεις σε αφήνει. Πρέπει να πάω να πάρω χρώματα. Δεν ξέρω πώς θα πάει. Τώρα ή θα το καταστρέψουμε ή θα το κάνουμε ωραίο. Τι σας έλεγα για τα χρώματα. Ναι, δεν τα πάω καλά όταν είναι να χρωματίσω. Δεν έχω κάνει ποτέ κάποιο πίνακα, κάποια ζωγραφιά με χρώματα. Δεν ξέρω πώς να το κάνω. Θέλω όμως να μάθω. Και θέλω να αρχίσω να πειραματίζομαι και πάνω σε αυτό. Και σε συνδυασμούς και σε αποχρώσεις. Αλλά γενικότερα θέλω να πειραματιστώ σε ζωγραφική με χρώμα. Θα τα μάθω τα χρώματα τελικά, πάνω μου και τις αποχρώσεις τους. Λοιπόν, μπήκα και είδα χρώματα που βαρέλια, έχει τα πάντα. Η Αλεξά μου ζήτησε να μην είναι μόνο αυτό το κίτρινο καφετί, οπότε θα της το κάνω λίγο γκρι καφετί, άμα θα βγει καλό. Προς το παρόν εδώ που τα αναμειγνύω, καλό μου φαίνεται. Λοιπόν, πετσετούλα θα χρειαστούμε και γυαλιά, γιατί τα μάτια αρχίζουν και μας εγκαταλείπουνε. Θα πάμε με αυτό το χρώμα. Εκτός ότι το έχω χαράξει, το έχω περάσει και με το λαδάκι και το έχω κάψει κιόλας λίγο έτσι. Οπότε αυτό το χρώμα θα κάνουμε.
Τώρα άμα δεν βγει ωραίο, θα πρέπει να της φτιάξω άλλο βαρέλι. Πιστεύω ότι βγαίνει καλό. Παιδιά, δεν βλέπω. Η Αλεξάνδρα σήμερα που είναι στη δουλειά, φυσικά και μας έστειλε και αυτή η φωτογραφία, το τι έφαγε. Σήμερα pad thai με πάπια. Είχε το μενού και βιετναμέζικο καφέ πήρε να δοκιμάσει. Ευχαριστημένη ακουγότανε. Εγώ έφαγα κοτόπουλο ψητό με ντοματοσαλάτα. Τίποτα το ιδιαίτερο. Έχω να μαγειρέψω μετά, να πέσει λίγο η ζέστη, λίγο ο ήλιος και θα φτιάξω ημάμ. Έχουμε πολλά κρεμμύδια να μην μας χαλάσουν. Οπότε ναι, ημάμ, πήραμε μελιτζάνες και θα δοκιμάσω. Ωραίο βγαίνει. Μ' αρέσει που εδώ που το ξύλο είναι πιο τέτοιο, άλλο χρώμα από τη φύση του, γίνεται από μόνο του πιο σκούρο με το βάψιμο. Όχι. No. It's a no. Λοιπόν, ναι. Οπότε έρχονται και πειράματα με ζωγραφικές. Τι άλλο. Αυτά. Πάμε να δούμε το χαλκό. Ναι. Τα γυαλιά θα αρχίσουν να γίνονται μόνιμα στα μάτια μου, γιατί πλέον δεν. Φεύγουμε από της ξεκούρασης, πλέον δεν βλέπω. Και όχι τίποτα άλλο. Αρχίζω και πώς να το πω, αρχίζω και αποφεύγω να διαβάζω, με κουράζει. Να το βαρελάκι της κυρίας Αλεξάνδρας. Τα αφήσουμε να στεγνώσει. Μαζεύω. Τα χάλια μου. Ορίστε το βαρελάκι της Αλεξάνδρας, έτσι λίγο ρουστικ, έτοιμο. Τα κατάφερα να της το τελειώσω μετά από τόσο καιρό που το είχα υποσχεθεί. Τι να κάνουμε, τώρα τα ξαναπιάσαμε όλα στα χέρια μας. Ωραίο έγινε, μου αρέσει. Και έτσι που λέτε, νέος κύκλος, νέα πειράματα, παλιά χόμπι που θα εξελιχθούν ή θα συνεχίσουν έτσι όπως είναι. Σήμερα ήταν ωραία. Χαίρομαι που έκανα το φυστικό βούτυρο, γιατί θα πήγαιναν τζάμπα τα καημένα τα φυστικάκια, γιατί να τα πετάξουμε. Έτσι θα είναι λίγο καλύτερα για να τα καταναλώσουμε. Μου φύγει και η περιέργεια να δω αν γίνεται τελικά όντως.
χαρούμενη. Τελείωσα της Αλεξάνδρα στο Βαρελάκι. Επίσης χαρούμενη. Ναι, ήταν ωραία, ήταν δημιουργική σήμερα η μέρα. Ελπίζω να έρθουν κι άλλες τέτοιες μέρες. Εδώ θα είμαστε. Εγώ θα δοκιμάζω και εσείς θα περιμένετε να τα δείτε στα επόμενα.